Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς μπορούμε να εισάγουμε ένα αρχείο ήχου έχοντας ήδη ανοιχτό ένα αρχείο αφήγησης. Για να εισάγουμε λοιπόν ένα αρχείο ήχου, αρκεί να πάμε στο μενού Αρχείο, Εισαγωγή ήχου, όπου επιλέγουμε το αρχείο το οποίο θέλουμε να εισάγουμε. Αν ακούσουμε το συνδυασμό του αρχείου αφήγησης και του μουσικού αρχείου, η ψηφιακή αναπαράσταση του ήχου καταλαμβάνει συνήθως μεγάλο χώρο. Θα διαπιστώσουμε ότι η ένταση του μουσικού αρχείου καλύπτει εκείνη του αρχείου αφήγησης. Για τον λόγο αυτό μπορούμε να ορίσουμε με το εργαλείο του φακέλου σημεία στο μουσικό αρχείο όπου μπορούμε να χαμηλώσουμε την ένταση του μουσικού αρχείου. Φτάνοντας στο επιθυμητό αποτέλεσμα, μπορούμε να αναπαράγουμε ξανά το αρχείο μας. Η ψηφιακή αναπαράσταση του ήχου καταλαμβάνει συνήθως μεγάλο χώρο, αν θέλουμε να αποθηκεύσουμε σε κάποιο αποθηκευτικό μέσο. Το μέγεθος του απαιτούμενου χώρου αυξάνεται αν κατά την ψηφιοποίηση επιλέξουμε από το αναλογικό σήμα του ήχου περισσότερες τιμές στη μονάδα του χρόνου. Τα τελευταία χρόνια έχει δημιουργηθεί μια νέα μορφή αποθήκευσης του ήχου που μας δίνει τη δυνατότητα να χρειαζόμαστε μόνο το 1/10 περίπου του αρχικού αποθηκευτικού χώρου. Η μορφή αυτή ονομάζεται MP3 και υποβαθμίζει σε μικρό βαθμό την ποιότητα του αρχικού ψηφιακού ήχου. Με τη μορφή αυτή όμως μπορούμε να αποθηκεύσουμε ακόμα και 10 ώρες μουσική σε ένα κοινό CD. Τώρα λοιπόν που έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το εργαλείο της επιλογής, να επιλέξουμε το μέρος εκείνου του μουσικού αρχείου που δεν επιθυμούμε και πατώντας το Delete να το διαγράψουμε. Τέλος, μπορούμε να εξάγουμε το αρχείο αυτό σε μορφή MP3, δίνοντάς του βέβαια το κατάλληλο όνομα. Για παράδειγμα 1.